Ένα γνήσιο προλετάριο. Ένα Λούμπεν. Επιθετικό, βίο, χωρίς κανένα φραγμό. Τη μέρα δουλεύει σε ένα φανατζίδικο και τη νύχτα ξαμολιέται με τη μοτοσυκλέτα. Δεν μου λες, κλεμμένη είναι. Φυσικά. Τις κλέβει και τις κάνει εξαρτήματα. Πρώτα όμως τις γλεντάει. Δηλαδή καυστρώνει ο μάγκερ. Κύριε, το κράνος είναι για να το φοράτε. Γιατί ρε μάγκα με τες, κύριο. Διάβρισα εγώ. Ψάχνω και μια σκοτόστρα να αγοράσω για το τεκνό μου. Και έμαθα ότι αγόρασες μία έξω από το σούπερ μάρκετ. Ποιος το έπαιρε? Α, δεν μπορώ να σου το περάψω, σορκίζομαι στην αντρική μου τιμή. Ποιος το έπαιρε? Αχ, εσένα θέλω. Εκείνος βρε ο χοντρός. Εκείνο βρε το παιδοβούβαλο. Εκείνος που το πέναψε. Ανάθεμα τον Το παιδοβούβαλο, Στον όγδοο θα ξέρεις. Ήρθε. Όχι. Θα πεις καλά, Στον κατεβασμό θα σου διαλύσω την νύχτα. Ήρθε. Ποιος το είπε? Ποιος ο ποιος? Το ήρθες. Εσύ το πρωτοσχεν άλλου. Άντε να μη σε δουν έτσι τα μανούλια. Καλά, γιατί δεν πάτε στις γυναίκες σας? Έλα, χοντρούλη μου. Μάλμπορο. Βενζίνα. Μήπως αντελήφθηκες τίποτα προχθές το βράδυ εδώ κοντά? Καμιά κίνηση? Όχι, τίποτα. Κι αν είδες τίποτα, ξέχασε το. Θα σε κάνω φλαμπέ.
κορίτσι. Τι θα κάνουμε? Έχεις μηχανή? Περιμένεις? Κατουργέμαι. Εγώ. Πολύ. Λάθος πόρτα. Σκάσε και βαφέ. Έχω σειρά. Προηγείται η κυρία που είναι μέσα. Μετά εσύ. Άντε σου ναι! Μην πηδήξω κανέναν Ινδιάνο.